Καλώς ήρθες στο Ιντίμος του να νοιάζεσαι. Είμαι η Αναστασία και αυτό εδώ είναι το podcast μιας 20χρονης που δεν έχει όλες τις απαντήσεις, αλλά σίγουρα παραδοχές που οι περισσότεροι της Gen Z φοβούνται ή δεν κάνουν και ποτέ. Εύχομαι να βρίσκεσαι κάπου όμορφα, να χαλαρώσεις και να μπορέσεις να ταυτιστείς με έστω κάτι από αυτά που θα πούμε. Φιλιά πολλά! Μπρο, γιατί ακούγομαι τόσο επιθετική? Λοιπόν, παιδιά, για να καταλάβετε πόσο real shit είναι τα πράγματα εδώ, αυτή τη στιγμή εγώ κάθομαι στον καναπέ του φοιτητόσπιτου μου, του φοιτητικού μου σπιτιού και έχω δίπλα μου το σκυλάκι μου, τον Ερμή, ο οποίος θα είναι ο πρωταγωνιστής εννοείται κάθε επεισόδιο. Σταμάτα! Τέλος πάντων, όπως λέει και η μάνα μου, ο υπασπιστής μου λοιπόν, Ερμή. Ξεκινώντας λοιπόν από τα βασικά, είμαι η Αναστασία, είμαι 20 χρονών και πήρα την πρωτοβουλία να ξεκινήσω ένα podcast που θα παραθέτουμε έτσι διάφορα όμορφα πραγματάκια. Παιδιά, συγγνώμη, δεν μπορώ να συγκεντρωθώ με το σκύλο μου, μισό. Ωραία, τώρα που επιτέλους έφυγε μπορούμε να ξεκινήσουμε κανονικά. Ξανά, για τρίτη φορά, δεύτερη, δεν ξέρω. Είμαι λοιπόν η Αναστασία, είμαι 20 χρονών και είμαι φοιτήτρια νομικής στην Αθήνα. Τώρα τελειώνω το δεύτερο έτος, την στιγμή που μαγνητοφωνώ δηλαδή το συγκεκριμένο podcast. Λογικά όταν εσείς το ακούτε κάπου εκεί τον Ιούλιο που όταν το δημοσιεύσω, αλλά τελικά άλλαξα γνώμη γιατί αυτό είναι η γνωριμία, οπότε θα το ανεβάσω τώρα. Θα έχω τελειώσει επίσημα το δεύτερο έτος. Δεν ξέρω καν πώς έχω φτάσει ήδη στα μισά της νομικής, να σας πω την αλήθεια. Την ίδια πορεία έχω κι εγώ. Ο χρόνος περνάει σαν να μην υπάρχει αύριο. Είναι πάρα πολύ τρομακτικό αυτό, κάτσετε και το σκεφτείτε. Νομίζω ότι σε όλους σας περνάει αυτό από το μυαλό. Γενικά η αλήθεια είναι πως είναι αρκετά περίεργο να μιλάω μόνη μου. Οπότε μελλοντικά θα επιδιώξω να φέρνω και κάποια φίλο και τα λοιπά και να συζητάμε κάποια πράγματα, γιατί η αλήθεια είναι πως νιώθω τώρα λίγο άβολα μόνο μου στο σαλόνι μου, αλλά θα το ξεπεράσουμε. Θέλω λοιπόν να θέσουμε τα θεμέλια της σχέσης μας, όπως θα έλεγε και η ψυχολόγος μου, καλή της ώρα. Θέλω λοιπόν να υπάρχει πλήρης ασφάλεια και πλήρης οικειότητα, σαν να ακούτε τις συμβουλές κάποιου δικού σας. Ακούγοντας αυτό το podcast, να αισθάνεστε λες και είσαστε σε κάποιο είδους βίντεο κλήση με κάποια φίλη σας, σαν να βγήκαμε ένα καφέ, ρε παιδί μου. Εδώ πέρα την αράζουμε στον καναπέ μας, λέμε τις απόψεις μας, λέμε ό,τι μας έρθει στο κεφάλι. Αυτό είναι το concept. Και εννοείται πως οποιοδήποτε ερώτηση, διαφορετική γνώμη, καλοδεχούμενη μόνο. Ξεκαθαρίζω από τώρα, δεν ήρθαμε εδώ πέρα για να τσακωνόμαστε, ήρθαμε εδώ πέρα για να αλληλεπιδράσουμε και να κάνουμε κάποιες παραδοχές, να μιλήσουμε λίγο έξω από τα δόντια, γιατί πολύ μασημένα τα λένε όλοι, κάποιοι δεν λένε τίποτα, το παίζουμε λίγο κότες αυτή τη γενιά, κάνουμε λίγο πως δεν μας νοιάζει, το έχουμε πάει στο Nonchalant Pro Max και εμένα έχει αρχίσει να μου τους πάει, ρε παιδί μου, αυτό πάρα πολύ. Και μη βρεθεί άνθρωπος να μου πει ότι λέω ψέματα, θα γίνω σαν φουντουτή γάτα. Πρωτοβουλία λοιπόν αποτέλεσε το κλασικό «Μα καλά ρε Αναστασία, Σία, Σύση», όπως με λένε όλοι οι φίλοι μου τέλος πάντων. Αφού το λες έτσι καλά σε εμάς, γιατί δεν κάνεις ένα podcast? Και εκεί μεταξύ σοβαρού και αστείου είμαι σε φάση, γιατί δεν κάνω ένα podcast? Εσείς το γελάτε, αλλά εγώ τελικά το έκανα. Γιατί να μην ενισχύσουμε λοιπόν λίγο παραπάνω το κομμάτι της αυτοέκφρασης, να διατυπώσω συγκεκριμένα δικές μου έτσι σκέψεις, τις οποίες τις έχω στο κεφάλι μου, ώστε 5, 10, 15 άνθρωποι να πούνε ότι μπορώ να ταυτιστώ. Και εννοείται φυσικά με τα θέματα τα οποία θα αναπτυχθούν, ίσως με κάποιες σκέψεις που δεν μπορεί κάποιος να τις μεταφράσει με τον τρόπο που θα ήθελε και βρίσκει το podcast αυτό σαν ένα translator του χάους του κεφαλιού του. Θέλω να βοηθήσω ανθρώπους
της γενιάς μας να νιώθουν λιγότερο μόνοι στο ακατανόητο του κεφαλιού τους και να μπορέσουν να αισθανθούν ότι υπάρχει κάποιος που ίσως να τους καταλαβαίνει ακόμα και αν οι ίδιοι δεν μπορούν πλήρως να κατανοήσουν τους εαυτούς τους. Και εννοείται να μεταδώσουν τις σκέψεις τους με τον τρόπο τον οποίο θέλουν, γιατί είναι αυτό που λέμε ότι κάποιες φορές αυτό που έχεις στο κεφάλι σου όταν το λες ακούγεται πολύ μικρό ενώ το νιώθεις πολύ μεγάλο. Δεν έρχομαι εδώ να το παίξω αυθεντία, δεν έρχομαι εδώ σαν κάποια ψωνισμένη που τα ξέρει όλα. Λέω κάποιες αλήθειες δικές μου, φίλων μου και που πιστεύω και γενικότερα της κοινωνίας που δεν γίνονται εύκολα παραδεχτές πλέον. Βέβαια έχετε πάντα την επιλογή να με αγνοήσετε πλήρως και απλά να πάτε να πάρετε έναν σκύλο. Εννοείται πως στο μυαλό μου ήδη έχω κάποιες θεματικές. Βέβαια οποιαδήποτε στιγμή, ανά πάσα στιγμή, μπορεί να μου πει όποιος θέλει κάποια θεματική και αν θεωρώ πως έχω κάποια εμπειρία, κάποια γνώση, κάποια άποψη πάνω σε αυτήν, να τοποθετηθώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που πήρα αυτή την πρωτοβουλία. Δεν ήταν ιδιαίτερα εύκολη γιατί το να βγαίνεις και να λες την αλήθεια σου και να εκτίθεσαι ποτέ δεν είναι εύκολο. Παρ' όλα αυτά, αποσκοπώ στο να φτιάξουμε μια όμορφη παρέα, να υπάρχει συνεργασία, οικειότητα, όπως είπα, καλή διάθεση και να θυμούνται όλοι όσοι ακούν αυτό το podcast ότι δεν είναι μόνοι τους, ακόμα και ένα podcast μπορεί να αποτελέσει μέρος κατανόησης και ταύτισης, ένα ασφαλές μέρος για φοιτητές που μπορεί να αισθάνονται μόνοι τους, ειδικά τα πρώτα έτη. Όμορφα πράγματα έρχονται για μένα, όμορφα πράγματα έρχονται για σας, όμορφα πράγματα έρχονται για όλους μας, ακόμα και αν δεν το βλέπετε τώρα. Καλή λοιπόν αρχή σε ό,τι πάει να ξεκινήσει ο καθένας, να έχουμε ένα όμορφο καλοκαίρι, ένα ήρεμο καλοκαίρι, να το απολαύσετε όπως θέλετε και εύχομαι στη συντροφιά σας την καλοκαιρινή να βρίσκομαι κι εγώ με το podcast μου. Και πάμε λίγο και στο επίσημο outro. Και μέχρι το επόμενο επεισόδιο, μην ξεχνάς πως το να νοιάζεσαι είναι κυριολεκτικά το πιο όμορφο δώρο. Από το intimacy του να νοιάζεσαι, φιλιά πολλά! Το αρκίζομαι τελευταίο. Φιλιά!